Στην προσπάθεια για άμεση ενημέρωση για θέματα εργασίας, το Διοικητικό Συμβούλιο αποφάσισε να κάνει μερικές εκπομπές δεμετικές, ώστε να ενημερωθούν άμεσα οι εργαζόμενοι για τα θέματα εργασίας. Σήμερα το πρώτο θέμα που θα συζητήσουμε, και από αυτή τη συζήτηση θα ενημερωθεί και οι εργαζόμενοι, είναι για τις αλλαγές στο πρόγραμμα εργασίας. Πριν 3 εβδομάδες είδαμε ότι ο εργοδότης απαιτεί από τον εργαζόμενο το αργότερο κάθε Τρίτη να γνωρίζει ποια αλλαγή θα κάνει για την επόμενη εβδομάδα. Και μάλιστα επικαλέστηκε μια διαδικασία από την επιθεώρηση εργασίας. Εμείς επισκεφτήκαμε την κυρία Κουτσουρίδου Ζωή, όπου είναι διευθύντρια στην επιθεώρηση εργασίας Μαρτίου. Της εκφράσαμε το παράπονο το δικό μας ότι ο πλέον εργοδότης δημιουργεί εμπόδια για τις αλλαγές βαρδιών. Και μάλιστα αυτή αντέδρασε άμεσα, όπου επικοινώνησε με την διευθύντρια προσωπικού τη Δήμητρα Δηλόη. Φωτεινή. Συγγνώμη, Φωτεινή. Είναι από το Λιάπρα. Μας έμεινε Λιάπρα τόσα χρόνια. Και τελικά η μοναδική διαδικασία που υπάρχει πλέον στα θέματα αλλαγών στις βάρδιες είναι ότι αυτή η διαδικασία έχει γίνει πολύ πιο απλή. Η μοναδική δέσμευση που υποχρέωσε του εργαζόμενου είναι να υπογράφει πριν ξεκινήσει η βάρδια που έχει κάνει την αλλαγή ο εργαζόμενος, να υπογράφει στο σχετικό βιβλίο. Είναι κάτι πολύ απλό. Δηλαδή, αν στο παρελθόν ο εργοδότης είχε υποχρέωση να το δηλώσει πιο μπροστά στην επιθεώρηση εργασίας στην αλλαγή, τώρα έχει απλοποιηθεί και γίνεται πιο εύκολο. Η μοναδική υποχρέωση του εργαζόμενου που έχει κάνει την αλλαγή της βάρδιας είναι να υπογράψει το σχετικό βιβλίο. Πολύ απλό. Όταν επιστρέψαμε στη δουλειά, είδαμε ότι από τη σχετική ανακοίνωση είχαν βάλει με μπλάνκο. Είχαν αφαιρέσει με μπλάνκο Ναι. το ότι ήταν υποχρεωτική η διαδικασία των 10 ημερών, γιατί το απαιτούσε η επιθεώρηση εργασίας. Αυτό ήθελε να προβάλλει η ανακοίνωση συγκεκριμένη, κάτι το οποίο ήταν ψέμα. Ναι. Μαρία, πώς το βρίσκεις αυτή την κίνηση της εργοδοσίας, ούτε απλά να κατεβάσει αυτό το χαρτί, να το φωτοτυπήσει ξανά, ναι, να βγάλει άλλο και να βάλει, να πούμε, σπεσμένα ένα μπλάνκο από πάνω και να το μονογράψει. Εντάξει, η εμπειρία μας τόσα χρόνια στον χώρο εργασίας γνωρίζουμε πάρα πολύ καλά ότι οι ανακοινώσεις της εταιρείας είναι ελλειπείς στο μέγιστο βαθμό. Πάρα πολλές ανακοινώσεις έχουν βγει και χωρίς καν να υπάρχουν υπογραφές ποιος τις βγάζει. Και συγκεκριμένη δεν έχει υπογράψει κανείς ποιος την έχει βγάλει, ποιος την έχει αναρτήσει και ποιος την έχει συντάξει. Και όχι μόνο αυτό, και όπως υπολογίζουν κιόλας. Ναι. Και όπως αποδείχτηκε κιόλας, μετά την επίσκεψή σας στην επιθεώρηση εργασίας, βρήκανε την εύκολη λύση, γιατί τρομοκρατηθήκανε προφανώς από το τηλεφώνημα της διευθύντριας της επιθεώρησης εργασίας και γι' αυτό και είχαμε και ένα meeting με την κυρία Φωτεινή Λόη την επόμενη μέρα, όταν σου θυμάμαι καλά. Την επόμενη μέρα. Και εκεί φάνηκαν και πάρα πολλά πράγματα. Εκεί φάνηκε η αλήθεια, ότι δηλαδή, Τάσο, μπορείς να ενημερώσεις τον κόσμο τι ακριβώς μας είπε η κυρία Φωτεινή Λόη την ημέρα. Η Φωτεινή Λόη επικαλέστηκε ότι γίνονται πάρα πολλές αλλαγές και ότι ξεχυλώνεται το πρόγραμμα εργασίας. Ότι γίνονται πολλές αλλαγές είναι ξεκάθαρο, γιατί όποιος δουλεύει το ξέρει, ότι σε μία εβδομάδα μπορεί να έχει και 5 διαφορετικές βάρδιες. Ο εργαζόμενος, σύμφωνα με τις υποχρεώσεις της οικογενειακές του, είναι υποχρεωμένος για να μπει σε μια σειρά με τα παιδιά του, με τη ζωή του, την προσωπική, να κάνει αλλαγές ώστε να βρεθεί σε κανονικούς ρυθμούς. Δεν γίνεται σε ένα πρόγραμμα εργασίας μιας εβδομάδας να έχεις 5 διαφορετικές βάρδιες. Δηλαδή το κακό ξεκινάει από τον ίδιο τον εργοδότη. Και μετά να δημιουργεί εμπόδια ώστε πότε θα αλλάξει τη βάρδια σου. Τώρα, Τάσο, στο zoom, οι εργαζόμενοι τι ακριβώς υποχρέωση έχουν να κάνουν και τι υποχρέωση έχει ακριβώς ο εργοδότης, για να ξεκαθαρίσει και αυτό το θέμα, τι ακριβώς δικαίωμα έχει ο εργοδότης να κάνει και τι δικαιώματα έχει ο εργαζόμενος από την πλευρά του. Το μήνυμα που πρέπει να λάβει ο εργαζόμενος είναι ότι αν θέλει να κάνει μια αλλαγή, φυσικά να βρει μια αμοιβαία αλλαγή με κάποιον συνάδελφο, ακόμα και την τελευταία στιγμή μπορεί να το κάνει αυτό, και η μοναδική υποχρέωσή του είναι να υπογράψει, να βάλει τα στοιχεία του και να υπογράψει
στο βιβλίο, το ειδικό βιβλίο αλλαγών του προγράμματος εργασίας. Είπαν όμως ότι χρειάζεται κάποιον ιδιαίτερο λόγο. Όχι, δεν συντρέχει ο ιδιαίτερος λόγος. Η μοναδική υποχρέωση τυπική δεν συντρέχει. Δεν χρειάζεται να εξηγήσει στον εργοδότη σου το προσωπικό σου θέμα ή το τι συμβαίνει στην οικογένειά σου. Είναι κοινωνικό αυτό. Η μοναδική υποχρέωση που έχει ο εργαζόμενος να κάνει είναι να βάλει μια υπογραφή στο ειδικό βιβλίο αλλαγών της βάρδιας. Και εκεί καλυμμένος είναι και ο εργοδότης νομικά και ο εργαζόμενος. Και όλα είναι. Αυτό είναι το μοναδικό κριτήριο δηλαδή και τίποτε άλλο. Όπως μας έλεγαν τα υπόλοιπα δεν ισχύει τίποτα νομικά και αυτά. Όλα είναι θέμα βούλησης καλής από την πλευρά της εταιρείας και βέβαια και καθήκον των εργαζομένων να υπογράφουν στο βιβλίο την αλλαγή όπως υποχρεούνται σύντομα, να μην τους ψάχνουν οι προϊστάμενοι τους γιατί υπάρχει ειδικός λόγος και ο ειδικός λόγος είναι αυτός και τίποτε άλλο. Ωραία, άρα έχουμε τελειώσει με το ένα θέμα. Να επισημάνουμε εδώ πέρα ότι στη συνάντησή μας με την κυρία Φωτεινή Κλώη επισημάναμε σαν διοίκηση του Σωματείου ότι είναι αυτονόητο ότι το πρόγραμμα πρέπει να βγαίνει τουλάχιστον ένα μήνα πιο μπροστά. Για να μπορεί ο κάθε εργαζόμενος. Το οποίο δεν βγαίνει, έτσι. Ναι, το οποίο δεν βγαίνει, ενώ έχει συζητηθεί άπειρες φορές και σε διαβουλεύσεις και συμβάσεις στο παρελθόν. Δηλαδή... Από εμάς τουλάχιστον. Έτσι. Ναι. Και πρέπει να καταλάβουν όλοι οι εργαζόμενοι ότι οι βασικές μας ανάγκες και οι ανθρώπινες μας ανάγκες είναι μη διαπραγματεύσιμες. Δουλεύουμε νύχτα, Σάββατο, Κυριακή, γιορτές. Το ελάχιστο που είχαμε ήταν να μπορούμε τουλάχιστον μεταξύ μας να κάνουμε αλλαγές. Ότι αυτή η αιμονή τους στις μια εβδομάδα με 10 μέρες, μόνο τον ανθρώπινο παράγοντα βλάπτει, τίποτα άλλο. Και εν κατακλείδη γίνεται καθαρά και μόνο για το φόρτο εργασίας το δικό τους. Ναι. Αυτό ακριβώς. Όχι ότι είναι υποχρεωμένο. Τώρα, Μαρία, σε αυτό το θέμα που αφορά, είχε προβλέψει το Σωματείο παλαιότερα και σε ανακοινώσεις του έλεγε ότι ο χρόνος εργασίας, αυτό που λέμε απορρίθμιση του χρόνου εργασίας, θα έρθει και σήμερα αυτό που βλέπουμε, σήμερα είναι ακριβώς αυτό που έλεγε το Σωματείο πριν χρόνια, ότι δηλαδή θα υπάρχουν βάρδιες ανά μία ώρα και κάθε μέρα εσύ θα πρέπει να έχεις σίγουρα τυπωμένο το πρόγραμμα για να ξέρεις τι δουλεύεις την άλλη μέρα. Σαφώς. Αυτό το ζούμε καθημερινά όλοι. Τουλάχιστον για το τετράμινο που δουλεύεις στο Α να πούμε τώρα, γιατί ήταν το Β. Είναι αυτό που ναι, όχι, μιλάω για το... Τις 3-11, 4-12, 5-1, 6-2, 7-3, 8-4, ένα ακριβώς αυτό το πράγμα. Και εδώ η οικογενειάρχης επηρεάζει αυτό τη ζωή σας άμεσα. Σημαίνεται 6 μέρες. Δεν χρειάζεται να είσαι μόνο οικογενειάρχης για να επηρεάζει τη ζωή σου. Καταρχάς επηρεάζει τον οργανισμό σου και ελεύθερος να είσαι. Σε βάση περιπτώσει και ο ελεύθερος πρέπει να είναι. 1, 2, 3 ώρες πιο λίγο. Είναι και αυτό. Έτσι, αυτή είναι η αλήθεια. Εντάξει, αυτά τα δύο θεματάκια πιστεύω ότι έχουν καλυφθεί. Ναι. Βέβαια τώρα... Θα πρέπει να καταλάβουν οι εργαζόμενοι, Δημήτρη μου, ότι δεν πρέπει να πτωηθούν από αυτή την ανακοίνωση ότι πρέπει. Εγώ έχω παρατηρήσει τις τελευταίες 2 εβδομάδες ότι ο κόσμος πια έχει αποτραβηχτεί να κάνει αλλαγές και ζορίζεται και τραβάει χοντρό λούκι για να ανταπεξέλθει. Θα πρέπει να καταλάβουν ότι δεν πρέπει να περάσει το μέτρο αυτό επηρεάζοντας απόλυτα μόνο τη δικιά τους ζωή για να διευκολυνθούν κάποιοι άλλοι στον χώρο εργασίας τους. Όπως δεν διευκολυνόμαστε εμείς στον χώρο εργασίας μας και έχουμε τους πελάτες που θα ακούσουμε να μας βρίζουν, που θα ακούσουμε τον προϊστάμενο να μας πιέζει. Έτσι και τα άλλα τμήματα, ο προγραμματισμός των βαρδιών μας θα πρέπει να επιβαρυνθεί και τις και σαφέστατα είναι και πιο τα προβλήματα η του εργασία χώρου μας. τους. Έτσι ακριβώς. Αυτή είναι. Καθένας κοπιάζει για να μπορέσει να βγάλει το μεροκάματό του και εμείς αυτό ακριβώς απαιτούμε και από τον προγραμματισμό. Και είμαστε και πιο λίγοι, έτσι. Δεν είναι οι αλλαγές που είχαν κάποτε. Εντάξει. Σαφώς οι αλλαγές είναι. Οι άνθρωποι που έχουν σοβαρά προβλήματα, οι αλλαγές είναι λίγες, εγώ πιστεύω. Εν πάση περιπτώσει ήταν αυτό το πράγμα. Ότι είναι κάτι και είναι τακτική, η οποία έχει γίνει και στο παρελθόν. Δεν είναι. Δηλαδή το να δυσκολευτούν οι ανθρώπινοι παράγοντες με το πρόγραμμα, με τις αλλαγές των προγραμμάτων, έχει γίνει μια τακτική που έχει γίνει και στο παρελθόν και έχει αποτύχει. Ναι, είναι τρίτη φορά που το κάνουμε. Ναι, έχει αποτύχει. Νομίζω αυτό το καλύψαμε. Νομίζω πως καλύψαμε το συγκεκριμένο θέμα. Λοιπόν, εδώ και 2 ημέρες στο χώρο εργασίας υπάρχει μια ανακοίνωση. Στην ουσία είναι μια επιστολή του Γιώργου του Καλανάκη προς τον Υπουργό Οικονομικών
Ιωάννης Τουρνάρας. Με αυτή την επιστολή, ο Γαλανάκης δείχνει τη δυσαρέσκειά του για την αύξηση παιχνιδομηχανημάτων, όπως το λέμε VLT, στα καταστήματα του ΟΠΑΠ. Η εταιρεία διοργανώνει μάλιστα και μία διαμαρτυρία στο Βελίγιο την Πέμπτη, ώστε να διαμαρτυρηθούν οι εργαζόμενοι για αυτό το άνοιγμα που κάνει πλέον το κράτος και να αφήνει να υπάρχουν σλότ μηχανάκια και στα καταστήματα του ΟΠΑΠ, στα προποτζίδικα. Και όχι μόνο. Και όχι μόνο. Η επίθεση που δέχτηκαν οι εργαζόμενοι τις προηγούμενες 2 ημέρες είναι ότι είναι υποχρεωμένοι να συμμετέχουν σε αυτή τη διαδήλωση, τη διαμαρτυρία. Σε επικοινωνία που είχαμε με τον κύριο Ζιάκο, ζήτησε και αυτός με τη σειρά του να συμμετέχουμε κι εμείς. Συναντηθήκαμε πριν μερικές ώρες και δηλώσαμε ότι με τα γεγονότα που έχουν λάβει χώρο τα τελευταία χρόνια και μάλιστα τα τελευταία 24 ώρα, δεν υπάρχει κανένας λόγος ένας εργαζόμενος να συμμετέχει σε αυτή τη διαμαρτυρία. Πέρυσι ο κύριος Γαλανάκης βγήκε σε συγκέντρωση προσωπικού και είπε: δεχτείτε τις μειώσεις και την εκπεριτροπής απασχόληση και δεν θα απολυθεί κανένας εργαζόμενος. Μέσα σε 12 μήνες απολύθηκαν παρκαδόροι, οδηγοί, προϊστάμενοι, σερβιτόρων, από το FMB, από όλα τα τμήματα. Διευθύντρια προσωπικού. Security. Οι συνάδελφοί μας από το τμήμα της ασφάλειας δεχτήκαν και μάλιστα και μία δεύτερη μείωση. Και εφόσον υπάρχει αυτό το πλαίσιο και η απόφαση της εταιρείας να προχωρήσει σε αυτές τις απολύσεις και τις μείωσης αποδοχών, δεν υπάρχει πλαίσιο ώστε οι εργαζόμενοι να κατεβούν σε αυτή τη διαμαρτυρία. Το ζητούμενο είναι ότι ποια στάση πρέπει να κρατήσουν οι εργαζόμενοι. Και αν στη συνείδησή τους... Ποια στάση πρέπει να κρατήσουν οι εργαζόμενοι. Είναι ξεκάθαρο ότι ο εργοδότης δεν δεσμεύεται, γιατί πάνω στη συζήτηση με τον κύριο Ζιάκο υπόθηκαν αυτά. Ο εργοδότης δεν δεσμεύεται ότι στο άμεσο μέλλον θα κρατήσει τις θέσεις εργασίας και δεν θα συνεχίσει σε άλλες μειώσεις αποδοχών. Δεν δεσμεύεται σε αυτό το πράγμα. Αυτό που τον ενδιαφέρει αυτή τη στιγμή είναι να βάλει έναν φραγμό στα συμφέροντα του ΟΠΑΠ ή του νέου παράγοντα του ΟΠΑΠ που λέγεται Μελισσανίδης. Ο εργαζόμενος πιστεύω πως πρέπει αυτή τη συγκεκριμένη στιγμή να κάτσει κάτω και να αναρωτηθεί. Μετά από 17 χρόνια και εργασίας σε αυτή την εταιρεία, εγώ τουλάχιστον και Τάσος και πολλοί άλλοι εργαζόμενοι στον χώρο, έχουμε ζήσει μια ιστορία από την πρώτη χρονιά, από το 1996, έχοντας δείγματα το πώς συμπεριφέρεται η εταιρεία όταν έχει τα συμφέροντά της απέναντι στον εργαζόμενο. Ο εργοδότης μας, θέλουμε δεν θέλουμε να το πιστέψουμε, είναι ένας πάρα πολύ σκληρός εργοδότης. Το έχουμε ζήσει στο πετσί μας με απολύσεις συναδέλφων άπειρες μέσα στα χρόνια που περάσαμε εκεί πέρα μέσα. Πρέπει να καταλάβει λοιπόν ο εργαζόμενος ότι η μάχη συγκεκριμένη, σε ό,τι αφορά τα μηχανάκια που θα δώσει άδειες το κράτος στον ΟΠΑΠ, είναι μια μάχη η οποία γίνεται μεταξύ του αφεντικού του δικού μας, του κ. Λασκαρίδη, και του κ. Μελισσανίδη. Τα θύματα σε αστέγεσμα διαμάχης πάντα είναι οι εργαζόμενοι. Είτε κατεβούν στον δρόμο είτε όχι, πάλι αυτοί θα είναι τα θύματα. Να συμπληρώσουμε για κάτι πολύ σημαντικό, γιατί ο Δημήτρης Ουνούς είχε επικοινωνία με τους συναδέλφους στα άλλα καζίνο. Και κανείς δεν γνώριζε για αυτή την επιστολή ή για αυτές τις κινήσεις που γίνονται εδώ στη Θεσσαλονίκη. Ούτε η Πάρνη θα γνωρίζει ότι ο Γαλανάκης με συνεργασία με τον Ζιάκο
δημιουργούν εδώ κινητοποιήσεις, διαμαρτυρίας στην ομιλία του Βενιζέλου. Τίποτα. Δεν υπάρχει. Πόσο περισσότερο στο Λουτράκι, πόσο περισσότερο ακόμα και στην Πάτρα που έχουν άλλο καθεστώς ή στην Ξάνθη. Στην Ξάνθη τι να πούνε, εδώ πέρα οι εργαζόμενοι είναι επί ξύλου κρεμάμενοι, έτσι, που δεν μπορεί να τους διασφαλίσει κανένας τίποτα. Μιλάμε τα χιλιόμετρα από την Ξάνθη μέχρι την Αλεξανδρούπολη, πήγαινε έλα, ναι, 120-250 πήγαινε έλα, δεν τους εξασφαλίζει ούτε ένα ποσοστό, ας πούμε, από τις βενζίνες, κάτι, οτιδήποτε, και τώρα έρχονται εδώ πέρα να μας πούνε οι κύριοι, έτσι, ότι εμείς που σας μειώνουμε μισθούς, εμείς που χθες απολύσαμε 2 συναδέλφους σας, έτσι, τον Πλατιά, τον Βασίλη, τον Μαρμαρά, τις προάλλες, τον Γιώργο τον Κάπα, τον Μάρεϊ, έτσι, ανθρώπους οι οποίοι, εν πάση περιπτώσει, μπορεί να ήταν κοντά στην εταιρεία λόγω της θέσης τους, αλλά ήταν αξιοσέβαστα το προσωπικό, έτσι, και σήμερα τους έχουν απολύσει, ζητάνε τώρα να βγούμε να διαμαρτυρηθούμε για το αν θα έχει ο κύριος Μελισσανίδης μερίδιο στην αγορά από τα φρουτάκια, κάτι που το επιβάλλει η κοινοτική νομοθεσία, που δεν μας ενδιαφέρει κιόλας και ποιος το επιβάλλει, γιατί έτσι κι αλλιώς αυτό το παιχνίδι εμείς δεν πρέπει να μπούμε. Οι εργαζόμενοι πρέπει να ταυτίσουν τα συμφέροντα τα δικά τους με το συμφέρον που αρμόζει σε αυτούς, δηλαδή του να μην δεχτούν άλλες μειώσεις μισθών, να μην δεχτούν άλλα πράγματα είτε από τον εργοδότη τους, αλλά είτε οποιαδήποτε κυβέρνηση πάρει μέτρα εναντίον τους, έτσι δεν είναι? Νομίζω ότι και εκεί είδαμε ότι οι εργαζόμενοι ήταν νοχελικοί, μουδιασμένοι όταν περνόταν τα μέτρα εναντίον τους, και σήμερα τους ζητάει εργοδοσία που η ίδια έτσι κι αλλιώς εφαρμόζει τους νόμους αυτούς για να εξασφαλίσει τα δικά της συμφέροντα, τους ζητάει να βγουν τώρα να διαδηλώσουν. Μια ερώτηση έχω να κάνω. Ας πούμε, δηλαδή τώρα ο κάθε εργαζόμενος αυτή τη στιγμή, αν έβλεπε το Βενιζέλο, τον έβλεπε προσωπικά, γιατί στο Βενιζέλο θα πάνε να δει. Είναι πονηρή ερώτηση. Ναι. Αυτό που θα του ερχόταν στο μυαλό το πρώτο να του πει, ναι, ο Ζήσης το είπε και είχε απόλυτο δίκιο. Θα του έλεγε γιατί αφήνεις το Μελισσανίδη να βάλει VLT. Ναι. Δεν θα του έλεγε για όλα αυτά τα τελευταία 5 χρόνια. Υγεία, παιδεία, χαρατσόματα. Το σημαντικό αυτό που νιώθει, που ενδιαφέρει τον εργαζόμενο είναι τα VLT του ΟΠΑΠ. Μειώσεις, τριετίες, εκπεριτροπές. Εν πάση περιπτώσει, εδώ πέρα τώρα είναι πονηρό το θέμα. Το θέμα είναι πονηρό με ποια έννοια? Ότι εδώ θα μας πούνε και εμάς φυσικά, και ήδη μας είπε ο κύριος Γιάκος, ότι σε αυτή τη συγκεκριμένη περίπτωση έχουμε τα ίδια συμφέροντα. Δηλαδή πρέπει να έχουμε δουλειά για να έχουμε και εμείς δουλειά. Και είναι πολύ πονηρό αυτό. Φυσικά και θέλουμε να έχουμε δουλειά και δεν είπαμε ποτέ ότι πρέπει το μαγαζί να κλείσει ή οτιδήποτε. Αλλά το θέμα είναι άλλο. Από πότε έχουμε εμείς τα ίδια συμφέροντα με τον εργοδότη μας? Και γιατί το λέω αυτό το πράγμα? Αν αυτή τη στιγμή κόβονται 3,9% των εργοδοτικών εισφορών του εργοδότη, από εκεί δεν βγάζει λεφτά ο εργοδότης. Αν αύριο τις τριετίες που διαπραγματεύεται τώρα η Τρόικα τις κόψουν, δεν θα μας τις αφαιρέσουν. Τις ήδη κόψουν. Όχι, μιλάμε να τις κόψουν, δεν θα τις εξαφανίσουν. Το οποίο σημαίνει χαλαρά ένα 30% μείωση στους παλιούς εργαζόμενους και ένα 20-10% στους άλλους. Δεν θα τα κόψει η καλή εταιρεία. Και ποιος θα βγει στον δρόμο από αυτούς? Ακριβώς. Μα ήδη, Βασίλη, πρέπει να αναρωτηθούμε. Το 8 με 8,5%. Πώς το μειώσει? 6 μέχρι 8. Στη δικιά μου περίπτωση που ήταν 8,5%, συν τις 2 μέρες εκπεριτροπή. Μπορεί αυτή τη στιγμή να δουλεύει μόνο μία, αλλά έχει κατατεθεί 2 και μπορεί να αυξηθεί σύμφωνα με την τελευταία υπογραφή που έχει βάλει η Ένωση. Έτσι. Ήδη μιλάμε για 16%. Δεν θα μιλήσω καθόλου για τα περμπουάρ που έχουν πάει στα τάρταρα. Και να πούμε και το κάτι άλλο, Μαρία, σε αυτό τώρα. Εν πάση περιπτώσει όλα καλά αυτά που λέτε. Κάποιοι μπορεί να μας πούνε αυτά που λέτε, εντάξει. Μήπως δεν αντιπροτείναμε και σήμερα στον ίδιο το στρατηγό συγκεκριμένο πράγμα? Συγκεκριμένα. Τι προτείναμε, Τάσο? 3 χρόνια όχι μείωση των μισθών μας, των αποδοχών, να μας διασφαλίσει τέτοιο. Όχι απολύσεις. Έτσι. Όχι εκπεριτροπής εργασίας για τα επόμενα 3 χρόνια. Και σε αυτό τι αντιπαράθεσε στη συζήτηση που ανοίχτηκε πάνω στο θέμα είναι ότι ζητήσαμε εμείς να δεσμευτεί ο εργοδότης ότι το επόμενο χρονικό διάστημα, σε ορίζοντα διετίας, τριετίας, ότι δεν θα προβεί σε άλλες απολύσεις, δεν θα κάνει κατάχρηση του μέτρου της εκπεριτροπής απασχόλησης, γιατί αυτή τη στιγμή η εταιρεία βγάζει του κόσμου τα λεφτά.
και θα σταματήσουν να έχουμε αυτές τις μειώσεις αποδοχών. Φυσικά δήλωσε ότι δεν είναι αρμόδιος αυτός. Αλλά επίσης δεν μπήκε καν στη λογική να δεσμευτεί. Και ήταν ξεκάθαρο στη θέση του. Δεν δεσμεύομαι για οποιαδήποτε θέμα. Ξεκάθαρο ήταν. Μα είναι ξεκάθαρο τα δικά μου τι κάνω και τα δικά σας τι Η κάνω. προσπάθειά του και μάλιστα η επιστολή που είχε στείλει ο Γαλανάκης που λέει ότι οι απώλειες 200 εκατομμύριων ευρώ από το τραπεζικό σύστημα και όλα τα τραπεζικά δάνεια προς τις επιχειρήσεις καζίνου θα καταστούν θαλασσοδάνεια. Ωραία. Ποιος θα τα πληρώσει? Δηλαδή, Ούτως ή άλλως. είναι δυνατόν τώρα ο εργαζόμενος να μπει στη λογική να διαχειριστεί πώς θα ξεπληρώσει η εταιρεία πώς θα διαχειριστεί η εταιρεία τα δάνειά της. Η εταιρεία από το 1996 μέχρι και σήμερα ήταν μια κερδοφορά η εταιρεία. Βγήκε από το χρηματιστήριο, έβγαλε του κόσμου τα λεφτά. Και τώρα μπαίνει πλέον. Και ακίνητα. Τα έχουμε βγάλει σαν ανακοινώσεις στο παρελθόν. Πόσο έχει αυξηθεί Και πλέον η περιουσία της. Πλέον μπαίνει ο εργαζόμενος με ένα ψευτοδίλημμα, γιατί στην ουσία παρουσιάζεται ένα ψευτοδίλημμα σε ένα εργαζόμενο. Ένα ψευτοδίλημμα, ότι πρέπει να βγει στον δρόμο, να διαμαρτυρηθείς, ώστε να μην χάσει ο εργοδότης του αυτά τα προνόμια. Και κατ' επέκταση υποτίθεται να μην χάσεις και εσύ και το οποίο Και μάλιστα, εντάξει, σήμερα διαβάσαμε στις εφημερίδες ότι μέχρι την Κυριακή πρέπει να καταθέσει, να συμφωνήσουν με την Τρόικα για τις τριετίες. Και για τις απεργίες, έτσι. Για τις απεργίες, πώς θα παίρνουν τα αποφάσεις. Επίσης σημαντικό. Και οι άνθρωποι είναι μέσα σε 5 ημέρες, γιατί σε λιγότερο από 5 ημέρες, ότι θα ανατραπεί τελείως το σκηνικό. Δηλαδή το επίδομα μητρότητας, για παράδειγμα, δεν είναι σημαντικό. Εσείς γεννήσατε. Δεν είναι σημαντική ανάσα τώρα, δεν ήταν. Δηλαδή κόβεις εργοδοτικές εισφορές. Δηλαδή χαρίζεις ένα κάρο χρήματα στους εργοδότες και απ' την άλλη κόβεις τα 600-700 ευρώ από την κάθε εργαζόμενη. Πόσες έχουν μείνει κιόλα βέβαια, έτσι. Είσαι σαφέστατος. Και πώς αποφασίζουν να τεχνοποιήσουν τη σημερινή μέρα. Για να μπορούν να κάνουν οικογένειες γιατί δεν φτάνουν τα χρήματά τους. Εδώ θέλω όμως να δω κάτι άλλο τώρα. Τι κρύβεται πίσω από όλη αυτή τη διαδικασία της κινητοποίησης του κόσμου. Γιατί εδώ κρύβεται και κάτι άλλο. Το τονίζουμε βέβαια σήμερα στην ανακοίνωση, αλλά γίνει κατανοητό από τον κόσμο. Δηλαδή ότι ακούστε εργαζόμενοι θα πούνε. Το σωματείο αυτό αντέδρασε. Πέρασε ο νόμος για τα φρουτάκια, θα γίνουν 50 άλλα κατάστημα. Είναι κακό, γι' αυτό έγιναν. Δηλαδή τι θα γίνουν, μειώσεις, εκ περιτροπής, μπορεί να αυξήσουν και τις ημέρες, τα τμήματα τα οποία θα συμμετέχουν. Ελαστικοποίηση περαιτέρω του ωραρίου. Και αυτά θα κοπανάνε. Το κακό στο σωματείο και το κακό και την κακή κυβέρνηση που πήρε τα μέτρα. Και... Όπως έδειξε η εταιρεία. Η εταιρεία Πόντιος Πιλάτος, νύπη τα σχήρας. Όπως έδειξε η εταιρεία τώρα, γιατί όπως έχουμε ενημέρωση, οι Pitboss, για να πάμε και στο αυτό το θέμα, ζητήσαν από μόνοι τους εκ περιτροπής εργασία για να μην απολυθεί κανείς. Και μείωση. Βεβαίως η εταιρεία, όταν δεν χρειάζεται κάποιον πραγματικά, τον στέλνει. Άρα τώρα παίρνουμε και στο ψευδοδίλημμα το άλλο. Υποβιβασμό ζητήσανε. Μπαίνουμε στο ψευτοδίλημμα. Λαπτική μεταβολή από μόνοι τους ζητήσανε. Δεν μπαίνουμε στο ψευτοδίλημμα, υπογράψτε μειώσεις εκ περιτροπής για να μην σας διώξουμε. Μα αν ήθελαν πραγματικά να διώξουν, θα διώξουν. Σαφώς. Το αποδείξανε άλλωστε. Ναι, ορίστε. Να δω πώς το αποδείξανε άλλωστε. Και μάλιστα το αποδείξανε με τον χειρότερο τρόπο. Όλοι οι εργαζόμενοι, που είναι πάνω από 50 άτομα, αν φτάσουν τελευταία, αν έχω μετρήσει και καλά, τους βάζανε να υπογράψουν και χαρτί που λέγανε ότι ήδη ότι δεν έχουν και καμία διεκδίκηση, ότι και απολυθήκανε και ότι την αποδέχονται την απόλυσή τους. Δηλαδή να μην έχουν όλη τη διεκδίκηση να αγωνιστούν για αυτή τη θέση εργασίας που χάσανε. Ναι. Και ο εργαζόμενος πήγαινε στα γραφεία μέσα, απολύεται μόνος του. Σαφώς εκείνη τη στιγμή ταραγμένος δεν διαβάζει, ούτε καν το κείμενο δεν μπορεί να διαβάσει ο κόσμος που απολύεται. Και εδώ θα επισημάνουμε για μια ακόμη φορά το δικό μας το έργο. Έχουμε ενημερώσει όλο τον κόσμο της εργασίας, όχι μόνο τα μέλη μας, ότι εμείς είμαστε διαθετημένοι να τους στηρίξουμε όλους. Ποτέ κανείς δεν πρέπει να πηγαίνει στα γραφεία μέσα μόνος του. Απαραίτητη προϋπόθεση να βρισκόμαστε εκεί. Κάποιοι από εμάς, ευτυχώς, εμείς οι συνδικαλιστές, οι συγκεκριμένοι, είμαστε μέρα νύχτα στο χώρο εργασίας. Σε διαφορετικές βάρδιες, πάντα κάποιον θα βρείτε. Και ακόμη και να μην βρείτε κανέναν, τα τηλέφωνα μας στον πίνακα ανακοινώσεων, είμαστε στη διάθεση όλων των εργαζομένων.
Εγώ θα ξαναμπω λίγο στο θέμα της κινητοποίησης που οργανώνει η εταιρεία και μάλιστα με τις κουβέντες που κάναμε τις τελευταίες 2 μέρες να επισημάνουμε 2-3 πραγματάκια. Εάν πραγματικά τραβούσε ζόρι ο εργοδότης, όπως το έχει φέρει μπροστά στον εργαζόμενο αυτό το δίλημμα, θα μπορούσαν κάλλιστα όλοι οι κατζινάδες να κλείσουν τις επιχειρήσεις ώστε να σταματήσει και η κάνουλα προς τον Στουρνάρα. Να κλείσει η κάνουλα των χρημάτων προς τον Στουρνάρα. Και όμως δεν μπαίνει σε αυτή τη λογική. Γιατί τα κέρδη του τα θέλει. Δεν μπαίνει στη λογική ώστε ο εργαζόμενος να κινητοποιηθεί ή να κάνει κάτι άλλο. Ούτε μπαίνει στη λογική ότι εγώ θα χάσω μερικά χρήματα. Βέβαια, εμείς δεν θέλουμε να πούμε στη λογική αυτή. Και είναι ψευτοδιλήμματα που κάθε εργαζόμενος πρέπει αυτά να τα ξεπεράσει. Και μετά τελευταίο σημαδάκι, γιατί ο Γαλανάκης ήταν ξεκάθαρος στις περσινές του δηλώσεις, ότι για τις μειώσεις δεν φταίμε εμείς, φταίει το κακό το κράτος. Που πλέον βρισκόμαστε σε μια ύφεση, σε μια οικονομική κρίση και όπου ο κόσμος δεν έχει πλέον να παίξει, έχει χάσει εισοδήματα και όλα αυτά δεν φταίει η εταιρεία, γιατί η εταιρεία είναι πάρα πολύ καλή. Αλλά όλα αυτά φταίει το κακό το κράτος που έχει βάλει χαράτσια, που έχει κόψει από εδώ, έχει κόψει από εκεί, έχει κόψει εισοδήματα και πλέον δεν υπάρχει ο κόσμος να παίξει τα καζίνο. Το οποίο κακό κράτος, γιατί κάποια στιγμή είχε πει και ο Δημήτρης και πολύ σωστά το λέει, ότι να δούμε την πολιτική πώς γίνεται και με τους μεγάλους επιχειρηματίες. Το κακό κράτος διάλεξε αντί του πετρελαίου θέρμανσης να κόψει το ΦΠΑ. Έτσι, από το 23 στο 13. Το οποίο ο Γαλανάκης, ο κύριος Γαλανάκης, του είχε επισημάνει 2-3 φορές. Το κακό κράτος πάλι δηλαδή έκανε το δικό του το χατήρι, έτσι. Τώρα... Και τα οποία τα περνάνε στα ψηλά γράμματα. Αλλά αυτό είναι κάτι ακόμη γιατί δεν το ξεχάσω. Τα VLT μέσα στο 2014 δεν πρόκειται να μπουν. Το ξέρουμε αυτό, το κοιτάξαμε, το λογισμικό δεν είναι έτοιμο. Δηλαδή, όπως είπαμε πριν, δεν ξέρουν τα άλλα καζίνο τίποτα. Δεν ξέρει ούτε καν υπάρχει τίποτα. Διοργανώνουμε εμείς μια κινητοποίηση πυροτέχνημα. Για ποιο λόγο? Τώρα που η σύμβασή μας λύγει. Δηλαδή, όποιος καταλαβαίνει, καταλαβαίνει. Βασίλη, εδώ θέλω να σου πω κάτι τώρα. Γιατί έχουμε ταυτίσει μόνο τον κύριο Λασκαρίδη, ότι είναι και καλά μόνο καζινάρχης και ο Λασκαρίδης. Είναι εφοπλιστής. Και ας μας πει οι εφοπλιστές αυτή τη στιγμή. Τι φόρο πληρώνουν. Τι φόρο πληρώνουν. Δεύτερο, μιλάμε για φοροαπαλλαγές προκλητικές, να πηγούν πλοία στην Κίνα. Έτσι. Είναι και πρώτη, έτσι. Και εντάξει, εδώ βοούν τα δημοσιεύματα μέσα στον ηλεκτρονικό τύπο. Εδώ έχω μπροστά μου εδώ την News Bob του Χαρδαβέλα. Εντάξει. Δεν νομίζω να είναι και κομμουνίστης ο Χαρδαβέλας. Δεν νομίζω έτσι. Δεν είναι. Στο 1902. Απολύθηκε από το ριζοσπάστη, τίποτα. Δεν έχει καμία. Εδώ όποιος θέλει να μπει μέσα να δει κάτι τέτοιο, ας πούμε. Εντάξει. Και όποιος θέλει να μπει μέσα, εδώ πέρα υπάρχουν βοούν, να πούμε, φοροελαφρύνσεις, ναυπηγήσεις πλοίων. Τα αγοράζουμε τόσα λεφτά, τα αγοράζουν εκεί. Πιάνουν τους άλλους, κάνουν ελευθερμπόριο καυσίμων κάτι τώρα και μας λέει την κυβέρνηση ότι είναι εναντίον τους. Αυτό θέλει να μας πούνε. Δεν είναι μόνο τα φωτάκια. Πάντως, Δημήτρη, σε ένα πράγμα και όλους μας έτσι να παραδεχτώ ότι στο 0,1% που θύχτηκαν τα συμφέροντα, κινητοποιήθηκαν. Ναι, ενώ εμείς οι εργαζόμενοι. Πρόσεξε. Η εταιρεία. Ενώ ότι εμείς δεν κάνουμε, δηλαδή ζήσαμε στο πετσί μας τα πάντα και δεν έχουμε κάνει τίποτα. Αυτοί όμως στο τόσο βλέπεις ακόμα κινητοποιούν γη και ώρα ό,τι μπορούν. Αυτό μ' άρεσε. Μ' άρεσε. Δεν το έκας και έτσι. Πού είχαμε μείνει? Πού είχαμε μείνει, γιατί είχαμε και μια ατυχία με την κάρτα μνήμης. Συμβαίνουν αυτά σε live. Αυτό που μπορεί να περιμένουμε τις επόμενες μέρες να δούμε μια απεργία της ΟΕΣΥΚ. Να φτάσουμε μέχρι εκεί. Δεν είναι η πρώτη φορά. Κάτι φαινεται και το Πάσχα, έτσι. Όχι. Στο παρελθόν, τώρα δεν θυμάμαι ακριβώς. Θα ψάξουμε να το βρούμε και να ενημερώσουμε τον κόσμο ότι η Ομοσπονδία είχε διοργανώσει. Ναι, το θυμάμαι που την ακολουθήσαμε. Στα Μεκανίκη των εργοδοτών μία απεργία για αυτά τα πράγματα. Σήμερα πού βρίσκεται η Ομοσπονδία? Σήμερα πού είναι η Ομοσπονδία? Δηλαδή, μια εβδομάδα τώρα στο χώρο εργασία, εντάξει, πέρα από ότι δεν δουλεύει κανένα του,
απουσιάζουν και οι τρεις οι εκπρόσωποι από το χώρο εργασίας μας. Το θέμα είναι ότι όχι, εγώ νομίζω ότι να ξέρετε ότι οι εργατοπατέρες πάλι θα βάλουν το δαχτυλάκι τους. Και πάλι θα μπει και το δίνουμε πάλι στους εργαζόμενους ότι παιδιά προκυρήσουμε εργασία και ελάτε να συμμετέχετε σε αυτό το πράγμα. Και η απεργία θα έχει αντικείμενο, ναι, και θα έχει αντικείμενο ακριβώς αυτό το πράγμα που λέμε για το άνοιγμα στους κουλοχέριδες στον ΟΠΑ. Να δω και τους μάνατζερ να απεργούν. Ναι, θα κατευθούν. Ξέρετε, το περιμένουμε, το περιμένουμε. Εμείς θα είμαστε απεργοσπάστες. Εμείς αυτή την περίπτωση εμείς θα τα προτείνουμε στους εργαζόμενους με μια δικιά μας πρόταση στην απεργία, με μια δικιά μας πλατφόρμα και ένα δικό μας πλαίσιο αγωνιστικό, να συμμετέχουμε στην απεργία. Εγώ αυτό σκέφτομαι τώρα αυτή τη στιγμή στο μυαλό, ώστε να συμμετέχουμε, αν γίνει μια απεργία, ας πούμε, αύριο, να συμμετέχουμε. Αλλά αυτή η απεργία δεν θα είναι να συμμετέχουμε για τα VLT, θα συμμετέχουμε γιατί πλέον οι τριετίες θα εξαφανιστούν. Θα συμμετέχουμε σε μια απεργία γιατί έχουν κοπεί άπειρα πράγματα παροχές στους εργαζόμενους, υγεία, παιδεία. Τάσο, μια κουβέντα. Η ζωή μας έχει γίνει επιβίωση. Δεν είναι πλέον ζωή αυτό. Ότι υπάρχουν 40 διαφορετικοί λόγοι ώστε ο κάθε εργαζόμενος αυτή τη στιγμή να βγει στον δρόμο. Ομοσπονδία, δεν θέλατε. Στην έχω την Ομοσπονδία. Έχει μέσα στο site, το διαδίκτυο είναι εντάξει. Υπήρχε η Ομοσπονδία, είχε. Εδώ πέρα λέει με επιστολή Ομοσπονδία Επιχειρησιακό Σωματείο Ιδιωτικό Καζίνο προς τον κύριο Αντιπρόεδρο της Κυβέρνησης Υπουργών Οικονομικών Βενιζέλου, Υπουργό Τουρισμού Γερουλάνο, παρεμβαίνει στον προωθούμενο νομοσχέδιο. Ναι, γι' αυτή είναι. Βενιζέλου, εδώ πέρα βλέπω. Είναι 3 Αυγούστου η ανακοίνωση το 2011 ακόμα. Λέει με το συγκεκριμένο νομοσχέδιο 35.000 φρουτάκια παραδίδονται στον ιδιωτικό πλέον ΟΠΑΠ. Και του συναυτό υποθέσεων προσκλήθηκαν μόνο ο κύριος Πανουδάκης του ΟΠΑΠ και το Πτσίδης των πρακτόρων. Η ΟΕΣΥΚ διαμαρτύρεται για άνηση και άδικη μεταχείριση, ενώ καταθέτει και προτάσεις με την ελπίδα ότι θα υπάρξουν τροποποιήσεις έστω και την τελευταία στιγμή που να διασφαλίζουν κανόνες υγιείου ανταγωνισμού στη δημόσια τάξη, αντισταθμιστικά ωφέλη στις τοπικές κοινωνίες, 4.375 νέες θέσεις εργασίας. Φαντάσου δηλαδή τώρα να κινητοποιήσουν αυτοί 4.000 εργαζόμενους ότι θα προσληφθούν και χώροι σε αντιπαράθεση με αυτά που λέει Δημήτρη, με εμφύλιο εργαζομένο. Εμφύλιο εργαζομένο, ναι, αυτό. Για το ποιος θα αποδομήσει παραπάνω από τους άλλους. Ναι. Κύκλοι της ΟΕΣΥΚ δεν αποκλείουν ακόμα και την πρόθεση δυναμικών κινητοποιήσεων τις επόμενες ημέρες, ενώ θα υπάρξει κύκλος επαφών με δουλευτές όλων των κομμάτων ώστε να δημιουργηθεί ένα δυναμικό μέτωπο παρεμβάσεων. Τι μας θυμίζει αυτό, άραγε? Ύποπτη πάντως χαρακτηρίζεται τους συνδικαλιστές, τους βάζει όλους φυσικά, και η στάση της Προέδρου Διαρκούς Επιτροπής Οικονομικών Υποθέσεων, κυρίας Βάσος Παπανδρέου, η οποία όπως χαρακτηριστικά λένε, στο Εργασία News, είναι το site του Καραγεργόπουλου, εκεί πέρα δεν ξέρω πού βγαίνει. Επί Παπακοσταντίνου έσκυζε λέει τη γάτα, ενώ τώρα ο ιδιωτικός πλέον ο ΠΑΠ και ΣΥΑ παίρνουν μοναδική άδεια για εγκατάσταση 35.000 παιχνιδομηχανών. Δεν υπάρχει ούτε γάτα ούτε ζημιά. Εν πάση περιπτώσει, εδώ κάνουν παρεμβάσεις, θέλουν να μπουν σε διάφορα τερτύπια. Στα γραπτά κείμενα, Δημήτρη μου, πάρα πολύ καλή είναι η ΟΕΣΥ. Ο Καραγεργόπουλος μπορούμε να του πούμε ότι γραπτός αποδίδει τέλεια. Στην πράξη όμως η ΟΕΣΥ, και εγώ τη βλέπω όλα τα χρόνια που εργάζομαι στον χώρο εργασίας, απέχει. Τουλάχιστον στο δικό μας καζίνο. Παντού απέχει. Παντού απέχει. Ακόμη και οι συγκεντρώσεις που κάνανε στο Ρίο και στο Λουτράκι και τέτοιο, τις κάνανε, βγήκανε, φωνάξανε και μετά πήγαν υπογράψανε. Αυτό κάνανε. Εντάξει, και αυτό που τουλάχιστον η πείρα έχει δείξει, το λέμε συνέχεια, είναι ότι όποτε ο εργοδότης ζήτησε τη βοήθεια του εργαζομένου για κοινά συμφέροντα, ακολουθάνε μετά άσχημα πράγματα και όλα γίνανε με σύμφωνη γνώμη των εργαζομένων. Μην τους χρεώνουμε συνέχεια την ΟΕΣΥ, γιατί κοίτα τώρα. Πρόσεξε. Πήγανε και αλλάξανε το καταστατικό της Ομοσπονδίας, δεν λέγεται ΟΕΣΥ τώρα, δεν το έχω μπροστά μου ακριβώς να δω πώς λέγεται, και βάλανε μέσα και τα μηχανήματα και τα φρουτάκια, τα οποία θα έρθουν στην αγορά. Έχουν προλάβει για να μην χάσουν, ξέρετε, αυτό το
Ναι. αλυσβερείς εργοδοτών, εργαζόμενοι. Η Καραγιαννίδου να κάνει τις ιδιωτικές ασφάλειες στο... Παντού μέσα. Ασφάλειες για τους εργοδότες, ασφάλειες στο ένα. Τέλος πάντων, αυτά Ατηρία. να τα βλέπουμε. Μια ωραία επιχείρηση είναι η ΟΕΣ. Εγώ νομίζω τώρα που λύγει η δικιά μας σύμβαση εργασίας, θα δούμε πάλι στον χώρο εργασίας αυτούς τους εργατοπατέρες που θα περάσουν, θα δώσουν πλάτη στα σχέδια του Θα τολμήσουν να έρθουν. Νομίζω ότι μιλάω. Στα γραφεία έρχονται κορίτσι μου. Δεν έρχονται στον χώρο εργασίας να δουλέψουν. Μα γιατί τους δίνουν συνδικαλιστικές άδειες Ολόκληρους μήνες. Μήνες ολόκληρους, έχουμε να τους δούμε μήνες ολόκληρους. Για αυτό το σκοπό. Και είναι τα δεκαετία της εργοδοσίας, ώστε να περάσουν οποιαδήποτε μέτρα. Και είναι ξεκάθαρο αυτό. Αυτός είναι ο ρόλος τους και μάλιστα το παίζουν πάρα πολύ καλά. Golden Boys του συνδικαλισμού, έτσι θα μπορούσαμε να τους χαρακτηρίσουμε. Για να ξέρουμε και την καινούργια επωνυμία, ο ΟΣΕΤΙΠ, Ομοσπονδία Συλλόγων Εργαζομένων Τυχερών Παιχνιδιών. Πώς το είπες? ΟΣΕΤΙΠ. Μάλιστα. Εντάξει. Λοιπόν, εν κατακλείδη. Εμείς καλούμε τους εργαζόμενους να μην συμμετέχουν σε καμία κινητοποίηση, γιατί αυτό δεν προσφέρει τίποτα στη δικιά τους την εργασία. Η κίνηση του εργοδότη είναι ένα πυροτέχνημα και πρέπει να ξεκαθαρίσουν στο μυαλό τους αυτό το ψευτοδίλημμα που έχει δημιουργηθεί στο δικό μας χώρο εργασίας. Δεν είναι να το ξεκαθαρίσει ο εργαζόμενος ότι δεν θα προσφέρει τίποτα για αυτόν το να συμμετέχει σε τέτοιου είδους κινητοποίησεις. Λοιπόν, εγώ θα ήθελα να πω ότι ήταν η πρώτη μας φορά. Ελπίζω να... Σαν να δεν μπορούσα να Εντάξει, πει είμαστε στα φιλικά. Εγώ πριν τελειώσουμε θα ήθελα να επενδυμίσω και κάποια. Εν πάση περιπτώσει να μας πούν αν το συνεχίσουμε, Πώς γιατί βγήκαμε? όλοι κάπως έτσι ξεκίνησαν. Εγώ θα θυμάμαι πάρα πολύ χαρακτηριστικά τα λόγια σε μια γενική συνέλευση του απερχόμενου Γενικού Διευθυντού, του κ. Θεοδωρίδη, που είπε: αγαπητοί εργαζόμενοι, είπε, οι Έλληνες θα γίνουν πιο φτωχοί και εκεί την ημέρα μας ανακοίνωσε ότι θα προβεί η εταιρεία σε περιτροπή εργασίας για το τμήμα του gaming. Στην ουσία τι έλεγε, οι Έλληνες θα γίνουν πιο φτωχοί και αρχίσουμε μια ώρα πιο νωρίς με εσάς. Ναι. Αυτό έκανε. Και Έτσι σκέφτονται. Και έτσι θα σκέφτονται πάντα. Εμείς δεν πάμε να είμαστε μόνο αριθμοί. Εγώ είμαι το 640, τα σου πιο νούμερο είσαι. Και εσύ, Τζούλη. 16.04. Αυτά είσαστε, αριθμοί.